Καλώς ήρθατε στο σημερινό δελτίο ειδήσεων τα νέα του κόσμου. Σήμερα, βάσει το μάθημα της γλώσσας στο κανάλι Ποδήλατο, σας έχουμε ετοιμάσει ένα αφιέρωμα και τον πρωταγωνιστή Γιώργο Χάλαρη, όπως βλέπετε και στην οθόνη σας. Ο Γιώργος Χάλαρης έχει συμμετέχει σε ταινίες, σειρές και διαφημίσεις μεγάλων εταιριών όπως τη Jumbo, της Coca-Cola και άλλα. Τώρα βρίσκεται στην Αγγλία ως διευθυντής μιας μεγάλης εταιρείας, συγκεκριμένα τράπεζας, το νούμερο 39 στον κόσμο. Αυτή τη στιγμή κατοικεί, όπως είπα, στο Λονδίνο, με χόμπι τα αυτοκίνητα. Από μικρός του άρεσαν πολύ τα αυτοκίνητα και τώρα έχει μια συλλογή 8 αμαξιών στο Λονδίνο. Πίσω εδώ στην Ελλάδα έχει την Κάβα Χάλαρη, όπως μπορείτε να δείτε και στην οθόνη σας, με 3 καταστήματα σε όλη την Ελλάδα, όπου εκείνος την διαχειρίζεται και έχει περάσει αυτόν από την οικογένειά του. Επίσης, στον Πειραιά έχει ένα εστιατόριο, το οποίο λειτουργεί μαζί με την αδερφή του. Αλλάζουμε τώρα θέμα και πάμε στην διεθνή επικαιρότητα. Οι συγκρούσεις έχουν γίνει ακόμα πιο σκληρές ανάμεσα στο Ιράν, το Ισραήλ, με αντικείμενο την Παλαιστίνη και τη λωρίδα της Γάζας. Όπως μπορείτε να δείτε και στην οθόνη σας, εδώ βλέπουμε κριτικές από τα drones του Ιράν. Αυτή έχει γίνει μια σκληρή προσπάθεια του ΟΗΕ και άλλων μεγάλων δυνάμεων να σταματήσει αυτή η σύγκρουση σύντομα. Αλλάζουμε θέμα. Μεγάλες επιτυχίες σημειώνει προσφάτως και η NASA με καινούργια δορυφόρους. Αυτό που έχει προβληματίσει βέβαια πολλές δυνάμεις και πολλά κράτη είναι η πολύ μεγάλη μάθηση των κινέζικων επικοινωνικών δορυφόρων, οι οποίοι μπορούν να καταστρέψουν άμεσα αμερικάνικους και όχι μόνο δορυφόρους. Στο θέμα πάμε στα τοπικά του Δήμου μας, του Δήμου Ηρακλείου Αττικής. Ο Δήμαρχος Νίκος Μπάμπαλος συνεχίζει τις ενέργειες για αναδάσωση διάφορων περιοχών του Δήμου μας, όπου χρειάζονται καινούργια δέντρα για να ομορφύνει ο Δήμος μας. Θα δημιουργηθούν νέα πεζοδρόμια και ο Δήμος έχει στόχο να τα καλυτερέψει. Βέβαια, βάσει αποκλειστική συνέντευξη που έχει δώσει σε εμάς, έχει δηλώσει ότι τα πεζοδρόμια από την αρχή που δημιουργήθηκε ο Δήμος μας δημιουργήθηκαν πολύ λάθος, αποτέλεσμα να μην μπορεί αυτό να διορθωθεί. Επίσης, έχουμε αποκλειστική είδηση για το δεύτερο Δημοτικό Σχολείο Νέου Ηρακλείου. Το δεύτερο Δημοτικό Σχολείο Νέου Ηρακλείου διαθέτει πολλά προαύλια. Τα συγκεκριμένα 2 προαύλια, δηλαδή το προαύλιο του βόλεϊ και το χωμάτινο προαύλιο, θα δοθούν για τη δημιουργία ενός κλειστού γυμναστηρίου για το σχολείο μας. Το κλειστό χώρο εκδηλώσεων του σχολείου μας έχει δοθεί κατά τις απογευματινές ώρες χωρίς να επηρεάζει τη διάρκεια των σχολικών μαθημάτων και των σχολικών δραστηριοτήτων σε αθλητικό σύλλογο. Ο Δήμος μας θα συνεχίσει όπως έχει δηλώσει, κατά τη δημιουργία και κλειστού γήπεδου στο γήπεδο του Τυφώνα. Αυτές λοιπόν οι ενέργειες, όπως μας έχει πει ο κύριος Δήμαρχος Νίκος Μπάμπαλος, θα συνεχιστούν και αυτό είναι το πλάνο, τη δημιουργία ενός πράσινου, δυνατού Δήμου, πρότυπο των βορείων προαστίων. Αυτό ήταν το σημερινό δελτίο ειδήσεων από τα νέα του κόσμου. Μπορείτε να μας παρακολουθείτε και στο κανάλι στο YouTube τα νέα του κόσμου για κάθε περαιτέρω πληροφορία. Γεια σας!